ξαναδεχτούμε με τον τότε Υπουργό Υγείας, τον κύριο Λοβέρδο, ο οποίος δυστυχώς για να συζητήσουμε αυτά τα προβλήματα, τα οποία υπήρχαν και τότε, αλλά με πάρα τον χρόνο διαρκώς επιδεινώνονται. Τώρα νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ έχει κουνηθεί και να διορθώσει το λάθος του κ. Λοβέρδο, που δεν μας δέχτηκε και δεν μας ικανοποίησε. Επομένως, τώρα που είναι ακόμα στη συγκυβέρνηση, θα πρέπει να καλύψει αυτό το κοινό, να μας βοηθήσει όσο μπορεί για να λύσουμε αυτά τα δύσκολα προβλήματα. Στην Πάρο, η δημόσια υγεία διαρκώς διαλύεται. Και τα κέντρα υγείας, από ό,τι φαίνεται, πάνε για κλείσιμο. Δεν ξέρω εάν αυτή είναι η γραμμή, αλλά εμείς αυτό δεν πρόκειται να το δεχτούμε και ούτε θα καθίσουμε και θα μείνουμε απαθείς και αδρανείς. Σήμερα ήρθαν 350 άτομα από την Πάρο, όλων των κομματικών αποχρώσεων. Είχαμε και ιερέα, ο οποίος έφυγε, γιατί θέλει να φύγει πάντως ήταν και εκπρόσωπος της Εκκλησίας και είμαστε αποφασισμένοι να διεκδικήσουμε το δικαίωμα στη ζωή όπως το έχουν όλοι οι Έλληνες, οι υπόλοιποι και της Κυριάς. Γιατί η νησιωτικότητα, ως άκουσα του συντάγματος, θα πρέπει να εφαρμοστεί στην πράξη. Πράγμα που μέχρι σήμερα αποτελούν στον χώρο της Κυριάς. Δεν γίνεται. Και γι' αυτό μέσα στο πλαίσιο, δεν ξέρω το σχέδιο Ιπποκράτης σε τι βαθμό θα επιταχθεί, αν θα συμπεριλάβει τα νησιά, θεωρώ ότι θα πρέπει τουλάχιστον μέσα στο σχέδιο Ιπποκράτης η νησιωτικότητα να παίζει τον κυρίαρχο ρόλο για να λύσει προβλήματα τα οποία είναι απαραίτητο για να μείνουμε και εμείς στα νησιά. Και επισκεφθήκαμε τον κύριο Λιβιώδη πριν, ο οποίος μας υποσχέθηκε ότι σε 2 μήνες θα έχει καλύψει όλα τα κοινά που υπάρχουν στους γιατρούς, και ότι με πράξη Υπουργικού Συμβουλίου θα προσπαθήσει κατ' εξαίρεση, θα επιτύχει κατ' εξαίρεση να προσλαμβάνονται μόνιμοι γιατροί στα νησιά. Δεν ξέρω αν ήταν μια από τις χιλιάδες υποσχέσεις που έχουμε ακούσει μέχρι σήμερα, όμως εμείς υπομονή για να πούμε τέτοιου είδους υποσχέσεις, τώρα πια δεν έχουμε άλλες και ο αγώνας είναι μέσα στο πλαίσιο μιας κλιμάκωσης, η οποία θα συνεχιστεί. Επίσης, θέλω να σας θέσω υπόψη, επειδή αφού έχετε την έντιμη συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας, ότι εμείς ως νησί αναγνωρίζουμε, ξέρουμε, έχουμε επίγνωση της δύσκολης οικονομικής κατάστασης που βρίσκεται η χώρα, αλλά μέχρι σήμερα συνεισφέρουμε. Δηλαδή, έχουμε το Δέντρο μας, ο οποίος συνεισφέρει στα λειτουργικά έσοδα του Κέντρου Υγείας σε ετήσια βάση. Έχουμε αγοράσει ένα οικονομικό αεροσκάφος, δώσαμε 500.000 ευρώ πριν από 7 περίπου χρόνια, το οποίο λειτουργεί μέχρι σήμερα και τα λειτουργικά έξοδα τα καλύπτουν εξ ολοκλήρου το Δέντρο και ο Δήμος. Η οικονομία δεν μας δίνει απολύτως τίποτα, ούτε αφορολόγητα καύσιμα δεν μας δίνει. Και επίσης, να ξέρετε ότι αυτό το οικονομικό αεροσκάφος τις διαδρομές τις κάνει πολύ φθηνότερα, τις κάνει και το πλωτό, που κοστίζει 4.000 ευρώ να πάει από την Άξο ή από την Πάρο μέχρι τη Σύρο. Το σούπερ που κοστίζει περίπου 10.000 ευρώ για να κάνει μια διαδρομή, το Αγούστα 7.000 και το οικονομικό αεροσκάφος της Πάρο μια διαδρομή στοιχίζει 2.000. Επομένως, νομίζω ότι η Τουρκία, εάν κοιτάξει με περισσότερο ενδιαφέρον την περίπτωση του οικονομικού αεροσκάφου και χρήματα και όφελος θα έχει περίπου 500.000 ευρώ από έναν υπολογισμό που έχουμε κάνει σε ετήσια βάση, και επομένως θα μπορεί με πολύ περισσότερη ευκαιρία να καλύψει κενά τα οποία υπάρχουν στα νησιά. Και μπορεί να το δει η λειτουργία του οικονομικού αεροσκάφου στο οποίο πώς υπάρχουν αξία, να καλύψει όλο την παροναξία και ενδεχομένως και άλλων νησιών του κλάδου. Είμαστε ανοιχτοί για να γίνει μια τέτοια συζήτηση και να καλυφθούν αυτά τα έξοδα. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι απαραίτητο να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή στο θέμα της υγείας για τα νησιά, γιατί εμείς ως νησιώτες θα αντιδράσουμε όσο πιο δυναμικά μπορούμε από εδώ και στο εξής. Πάντως, εφόσον υπάρχει αυτή η δυνατότητα επικοινωνίας με τον Λιβιώδη, είναι χρήσιμο να του θυμίσετε αυτά τα οποία μας είπε, ότι μέσα σε 2 μήνες μέχρι τα τέλος του Απρίλη θα έχω δρομολογήσει. Γιατί εξαίρεση, μάλιστα. Έτσι. Και επίσης να σας είναι γνωστό ότι έχουμε 2 κενές θέσεις οργανικές παιδιάτρων στο Κέντρο Υγείας της Πάρου. Έχουμε μία κενή θέση ορθοπαιδική. Έχουμε 3 κενές θέσεις γιατρών γενικής ιατρικής. Είναι κενή η θέση της ΜΕΑΣ. Και πλέον υπάρχουν κενά σε ένα συλλεκτικό προσωπικό με αποτέλεσμα να λειτουργεί το Κέντρο Υγείας χωρίς να υπάρχουν νοσηγέτρες κάποια χρόνια. Και επίσης από τις 11 θέσεις του ΕΚΑΒ, τις οργανικές εννοώ, είναι οι 5 καλυμμένες. Με αποτέλεσμα το ΕΚΑΒ να μην καλύπτει 24 ώρες το 24ωρο
επικοινωνία της Πάρου και της Αντιπάρου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να γίνονται τραγελαφικά πράγματα. Μια φορά μια γερόντισσα που ήρθε από το νοσοκομείο της Ήρας και δεν υπήρχε τελικά, ξύλωσε το λιμενικό τα πίσω καθίσματα και την έβαλε για να πάει στις Ήρες. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι τριτοκοσμικές καταστάσεις. Αυτά είναι χρήσιμο να τα θυμίσετε στον Υπουργό, διότι έδειξε με ενδιάθεση ότι θα προχωρήσει, αλλά κάτι ακούστηκε δημοσιογραφικά ότι μετά από 2 μήνες μπορεί και να μην είναι λόγω ανασχηματικά. Δεν ξέρω αν έχει τώρα αυτό το σχέδιο. Ένας από τους δύο πιθανό να μην είναι, μάλλον ο υφυπουργός μπορεί να είναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Φαίνεται δεν είχε καταλάβει τι θα πει η νησιωτικότητα. Χρειάστηκε να το εξηγήσουμε στο σημείο αυτό. Αλλά εάν τελικά, γιατί κατά την άποψή μας είναι να συνειδητοποιήσει η υπηρετική Ελλάδα και η πολιτική της ότι τα νησιά αποτελούν μια ιδιαιτερότητα που με τη συμβολή και του Τάκη του Ρίγα μπήκε μέσα στο Σύνταγμα. Αυτή ακριβώς η διάταξη του άρθρου 101. Και μήπως καταφέρουμε μέσα στα πλαίσια αυτά να αλλάξουμε πολιτική. Σημειώστε επίσης ότι έχουμε και κατοίκους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μόνιμους κατοίκους. Και υπήρξε και μια κυρία η οποία ήρθε μαζί και ίσως να έχει δώσει και συνέντευξη στο ΡΟΕΔ. Δηλαδή το πράγμα παίρνει και διαστάσεις έξω από τα σύνορα της χώρας. Αυτά είχα να πω. Δεν ξέρω αν έχετε να πείτε παιδιά κάτι άλλο. Εγώ αισθάνομαι πολύ κουράζω. Το σχέδιο αυτό με το καινούργιο, το Ιπποκράτη, αυτό είναι μέσα η νησιωτικότητα ή... Εγώ ήθελα να πω, αν μου επιτρέπετε, ότι η υποστελέχωση του κέντρου υγείας δεν επηρεάζει μόνο την υγεία των κατοίκων και των επισκεπτών. Επηρεάζει αρνητικά και την οικονομική εξέλιξη της Πάρου. Όλα τα Κυκλαδονήσια και όλα τα νησιά του Νοτιού Αιγαίου παράγουν τουρισμό. Λοιπόν, ο βασικός παράγοντας, η ασφάλεια που χρειάζεται να έχει ένας τουρίστας είναι η υγεία. Εάν επομένως δεν έχουμε επαρκή και ικανοποιητική κάλυψη της υγείας, με ένα ατύχημα το οποίο θα έπρεπε οπωσδήποτε να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά επιτόπου, εάν δεν μπορέσει να αντιμετωπιστεί λόγω ελλείψεων, λόγω κενών, τότε όλα τα έξοδα που κάνουμε για την διαφήμιση του τουρισμού, για όλα αυτά που κάνουμε, πάνε χαμένα. Νομίζω ότι πρέπει να το δούμε και από οικονομικής απόψης και όχι μόνο από πλευράς υγείας. Ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι που ρώτησε και τα υπόλοιπα κόμματα του ΕΔΟ. Αν θα το στηρίζανε και αν θα το μπορούσε έτσι να περάσει από τη Βουλή. Μία πρόταση νόμου όσον αφορά την νησιωτικότητα για οργανικές θέσεις στο κέντρο υγείας. Δηλαδή, οι δύο οργανωμένους. Αν ετοιμάσετε ένα σχέδιο νόμου σχετικά με τις μόνιμες προσφύγεις και νοσοκομεία. Δεν είναι στο προσδίδει την ακόμη και ο Συναγμένος και ο Υπουργός του. Και για πρόταση νόμου. Ότι θα προτείνει κάτι τέτοιο. Για πράξη πολιτικού συμβουλίου. Είπε και ο Υπουργός. Αυτά δεν είναι νομίζω για πράξη πολιτικού συμβουλίου. Οι οργανισμοί των νοσοκομείων είναι με πείσβε, δημοσιεύονται, συγκροτούνται και δημοσιεύονται σε ΦΕΣ. Και αυτές ισχύουν. Θα σας πω όταν τελειώσω. Αν τελειώσετε τη μάτια, ναι. Μπήκε στην αζωγιόνους που κάνω γιατί ήθελα απλά αυτό να πω, δεν είναι κάτι άλλο, στο όνομα της νησιωτικότητας να υπάρξουν οργανικές θέσεις και γιατρούς. Ώστε με αυτό το ελκυστήριο, ας πούμε, να μπορέσει να κρατήσουμε γιατρούς στο νησί μας και να μην κάνουμε κάθε φορά. Και αν βέβαια εσείς αυτή την πρόταση νομοθετικά μου από κοινό τη δύο τύπου τη στηρίξατε στη Βουλή. Αν τελειώσετε, Τέλος. οι οργανικές θέσεις είναι τον οργανισμό του νοσοκομείου. Αν θα είναι, δεν ξέρω αν θα είναι ένας όσον αφορά την Πάρο ή αν θα είναι μαζί με την Άξο ή μαζί με τη Σύρο, αυτό δεν το ξέρω. Θα το μάθω, γιατί
μια επαφή με το Υπουργείο Υγείας. Δηλαδή το απαιτήσαμε σαν χώρος, γιατί βλέπαμε ότι ολιγορούν κάποια πράγματα στον χώρο της υγείας. Έτσι, με αυτή την έννοια απαιτήσαμε, γιατί η υγεία νομίζω είναι το πρώτο στο αγαθό. Αυτό δεν γίνεται με νόμο. Στους οργανισμούς των νοσοκομείων πρέπει να λαμβάνει κανείς υπόψη οπωσδήποτε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά κάθε περιοχή, των νησιών, γενικά όλων των περιοχών. Δεν χρειάζεται ποτέ λόγο νομοθετική ή διάταξη να ψηφιστεί από τη Βουλή. Έρχεται το Υπουργικό Συμβούλιο με πρόταση του Υπουργού Υγείας και συστήνει έναν οργανισμό. Το ένα το κρατούμενο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι οπωσδήποτε υφίσταστε και εσείς αυτή τη στιγμή μια υποστελέχωση του Κέντρου Υγείας που οφείλεται σε δύο παραμέτρους. Κύρια είναι, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στον boom της εξόδου. Δηλαδή, οι γιατροί που μπήκαν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας στην έναρξή του έχουν αρχίσει και φεύγουν εδώ και 2 χρόνια και θα είναι και στα επόμενα 2. Δεν ξέρω αν. Συνταξιοδότηση. Δεν ξέρω αν οι κενές οργανικές θέσεις, δεν ξέρω πόσο διάστημα τις είχατε, αλλά νομίζω σε ένα βαθμό, λόγω συνταξιοδότηση, υφίσταται και εσείς αυτά τα προβλήματα. Απ' την άλλη μεριά είχε έρθει η Τρόικα και είχε ζητήσει την κατάργηση των κενών οργανικών θέσεων. Και εξαιτίας της κατάργησης κενών οργανικών θέσεων, σε πολλές περιπτώσεις βρίσκεται κανείς προς το αδιεξόδου. Άρα πρέπει να λυθεί αυτό το ζήτημα. Είμαστε σε μια καλή πορεία με την έννοια πια ότι λαμβάνονται πια υπόψη στους οργανισμούς των νοσοκομείων απαραίτητα και οι θέσεις που έχουν προκηρυχτεί, δηλαδή οι δεσμευμένες θέσεις. Και από την άλλη μεριά, επειδή πρόκειται να φύγει ένας μεγάλος αριθμός και στα επόμενα χρόνια, στη συνάντηση που είχαμε με τον Υπουργό το βάλαμε σαν πρώτο θέμα και είπε ότι θα απαιτήσει να υπάρξουν 1000 θέσεις τουλάχιστον σε μια πρώτη φάση πανελλαδικά, οι οποίες να καλύψουν τα κενά που υπάρχουν. Και σας υποσχόμαστε, επειδή έχουμε μιλήσει με τον και το έχει βάλει ο βουλευτής σας, ο Τάκης ο Ρήγας, υποσχόμαστε εμείς να στηρίξουμε στεναρά τη στελέχωση των θέσεων στο κέντρο υγείας σας. Αυτό είναι δέσμευση από εμάς και οπωσδήποτε στεναρά θα το απαιτήσουμε. Και πιστεύουμε σε αυτές τις 1000 θέσεις που αναγκαστικά θα πρέπει να δοθούν, θα πρέπει να καλυφθούν οι θέσεις σας. Δεν χρειάζεται πάντως νομοθετική διάταξη. Αυτό είναι στους οργανισμούς των νοσοκομείων. Το 2010 έχει πάψει να υπάρχει πρόσκληση για μόνιμες θέσεις. Δεν προκυρήσονται. Όμως, είναι αν έχουν προκηρυχθεί, δεν φτάνει στο 1 προς. Όχι, αν έχουν προκηρυχθεί ανεξάρτητα του 1/5, γιατί αυτό θα είναι μια γενικότερη συμφωνία με το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και με την κυβέρνηση, όπως επίσης και με την Τρόικα, αυτές οι θέσεις που ήταν πριν από το 10 θεωρούνται δεσμευμένες. Όμως δεν αποκλείεται και αυτές που θα είναι μετά ή εκενώθηκαν μετά, σε αυτές τις 1000 θέσεις συστήνεται οι θέσεις και στη συνέχεια προκηρύσσεται. 1000 θέσεις για όλη την Ελλάδα. 1000 θέσεις σε μια πρώτη φάση για όλη την Ελλάδα, όμως θα υπακολουθήσει, μας είπε, και άλλες 1000 θέσεις. Γιατί είπαμε και ενδεχόμενα 1000 θέσεις δεν φτάνουν. Γιατί τα κενά τα οποία πρόκειται να υπάρξουν είναι τουλάχιστον 2000 θέσεις στην επόμενη διετία. Γιατί αυτοί που πέραν από αυτόν που φύγαν, αυτοί που πρόκειται να φύγουν στην επόμενη διετία είναι 2000 θέσεις. Αλλά είπε σε μια πρώτη φάση θα ζητήσει 1000 θέσεις. Και θα επακολουθήσουν και άλλες θέσεις, και άλλες 1000 θέσεις. Και δεν είναι απαραίτητο να είναι δεσμευμένες, μπορεί να συσταθούν θέσεις και στη συνέχεια να προκηρυχθούν. Εμείς σε αυτή την περίπτωση αυτό που ζητάμε είναι τα νησιά να μην και θα στηρίξουμε. Είναι λογικό, είναι λογικό. Αλλά ήθελα να πω, φυσικά και θα υποστηρίξουμε και το υγειονομικό αεροσκάφος. Και ήθελα να πω ότι το καλό είναι να υπάρχουν, γιατί βέβαια στην Πάρο, επειδή είναι ένα ωραίο μέρος, πιστεύω ότι δεν θα έχετε πρόβλημα. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις, υπάρχουν και κίνητρα έτσι, για έξω από την Αθήνα, Θεσσαλονίκη, γι' αυτό και προκυρήσονται πρώτα οι θέσεις αυτές. Και παρόλο που μοριοδοτούνται και πρέπει να είναι κανείς κάποιο χρονικό διάστημα στην επαρχία, μέσα σε αυτά είναι και τα νησιά, θα το δούμε αν πρέπει να μοριοδοτηθούν παραπάνω.
αλλά για να προσληφθούν στην Αθήνα θα πρέπει οπωσδήποτε προτιμούνται αυτοί οι οποίοι έχουν κάνει το ιατροτικό τους ή μια προϋπηρεσία σαν επικουρικοί γιατροί. Ξέρουμε, μας το έχει πει και ο βουλευτής σας, ότι δεν καλύπτει φυσικά σαν επικουρικοί με τους επικουρικούς γιατρούς. Θέλετε μόνιμες θέσεις και είναι λογικό. Είναι λογικό. Απλούστατα μέχρι τότε θα πρέπει να δοθεί δυνατότητα με επικουρικούς γιατρούς, μέχρι αυτές οι 1000 θέσεις να υπάρξουν, που και εμάς μας είπε ότι άμεσα είναι πρώτη προτεραιότητα, που βάλαμε και ένα ενημερωτικό για να ενισχύσουμε την επιχειρηματολογία απέναντι στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και απέναντι γενικότερα στην Κυριστό Μαξίμου, έτσι ώστε για να υπάρξουν αυτές οι 1000 θέσεις. Μας είπε, συμφώνησε ότι είναι πρώτη προτεραιότητα, το βάλαμε πρώτο θέμα και συμφώνησε και ελπίζουμε ότι θα το αποκριθεί. Μία ερώτηση θέλω να κάνω. Εάν ο Υπουργός, όποιος Υπουργός Υγείας, με βάση το νομοθετικό πλαίσιο που υπάρχει, έχει τη δυνατότητα, μέχρι που να γίνουν όλα αυτά που θα απαιτήσουν ευρωπαϊκό διάστημα, να αποστάσει στο κέντρο υγείας της Πάρου ένα παιδιάτρο. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Να σας πω, σύμφωνα με τον νόμο, υπάρχει δυνατότητα χωρίς έγκριση από κάποιο διοικητικό συμβούλιο για 6 μήνες. Στη συνέχεια μπορεί ο γιατρός να αποσπαστεί μέχρι 3 χρόνια, αλλά θα πρέπει να συνενέσει το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου από όπου φεύγει. Αλλά για 6 μήνες υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Απαιτείται και η σύμφωνη γνώμη του γιατρού ή αγνοείται αυτό? Η σύμφωνη γνώμη του γιατρού για την απόσπαση δεν είναι απαραίτητη. Δεν είναι απαραίτητη. Την εξάμηνη, για 6 μήνες. Για εξάμηνη δεν είναι Δηλαδή απαραίτητη. εδώ μπαίνει ένα ζήτημα. Για τις ανάγκες της υπηρεσίας. Δηλαδή έχουμε 2.500 παιδιά και δεν έχουμε ένα παιδιάτρο. 3 χρόνια, όχι τώρα. 3 χρόνια. Λοιπόν, Εγώ δεν ήθελα να σας το πω αυτό, αλλά τώρα μια και το έφερα να το πω. Εμείς στο Κλαί Κυριακού έχουμε κάποια εθελοντική οργάνωση. Προσπαθήσω να έρθει ένα κλιμάκιο σύντομα στην Πάρο. Εντάξει, κλιμάκιο θα έρθει για μία μέρα. Ναι, θα έρθει για μία μέρα για δύο. Δεν είναι το πρόβλημα. Δεν είναι το πρόβλημα. Μπορούμε να δούμε μήπως κανένας έχει προθυμοποιείται να... Να κοιτάξουμε και αυτό. Εγώ αύριο έπρεπε να δούμε το χάρη του Υπουργού. Έχει βρει κάποιο καιρό, αλλά θα το δούμε αύριο. Ωραία, ωραία. Το ξέρω, το έχουμε συζητήσει με τον κύριο Λουμπούλου, το θέμα αυτό. Να πούμε και 2 πράγματα παραπάνω, γιατί αυτά προφανώς είναι αυτά που δεσμευόμαστε να προωθήσουμε, όμως θα ήθελα λίγο να κάνουμε και μια κουβέντα σχετικά με τη στόχευση που υπάρχει για τα κέντρα υγείας. Όσοι από παλιά έχουν παρακολουθήσει και στο τραπέζι αυτό, δόξα τω Θεώ, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν παρακολουθήσει την πορεία της δημόσιας υγείας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τα κέντρα υγείας ουσιαστικά είναι πρωτοβάθμιες μονάδες υγείας. Στα νησιά, επειδή υπάρχουν αυτές οι συγκεκριμένες ειδικές συνθήκες, λειτουργήσαν τα κέντρα υγείας κατά καιρούς παραπάνω από αυτό το όριο που είχαν δημιουργηθεί. Δηλαδή, ορισμένες φορές έγιναν και μικροεπεμβάσεις, έγιναν και κάποιες παρασχέθηκαν ιατρικές υπηρεσίες που ξεπερνούν την πρωτοβάθμια φροντίδα. Εγώ βάζω ένα προβληματισμό. Ορισμένες ειδικότητες που ζητάμε σήμερα στα κέντρα υγείας. Ακούω, ας πούμε, σε ένα κέντρο υγείας, δεν ξέρω αν είναι και δική σας περίπτωση, και λέει θέση χειρουργού σε κέντρο υγείας. Ή ακόμα και θέση ορθοπαιδικού σε κέντρο υγείας. Όποιος ξέρει ότι για να υπάρξει χειρουργός σε κέντρο υγείας πρέπει να υπάρξει αναισθησιολόγος, αιμοδοσία κτλ. Καταλαβαίνετε ότι μια τέτοια ειδικότητα σε ένα κέντρο υγείας είναι μια ειδικότητα άχρηστη. Επομένως, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να δοθεί πολύ μεγάλη έμφαση στις ειδικότητες εκείνες οι οποίες δεν σχετίζονται με υποστήριξη άλλων ειδικοτήτων. Δηλαδή, καρδιολόγος, παιδίατρος, παθολόγος, γενικής ιατρικής και ειδικότερα με γνώσεις τραυματιολογίας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή τα νησιά τι πρόβλημα έχουν? Έχουμε πολύ συχνά τροχαία ατυχήματα το καλοκαίρι. Σε αυτά τα τροχαία ατυχήματα πολλές φορές δεν υπάρχει δυνατότητα ούτε μιας απλής πρόσδεσης ενός τραύματος. Εάν λοιπόν δεν είμαστε λίγο ευέλικτοι σε αυτές τις περιπτώσεις, μπορεί να υπάρξουν ειδικότητες στα κέντρα υγείας που δεν θα έχουν αποτέλεσμα. Γιατί δεν θα μπορούσαν να συνεπικουρηθούν από κάποιες άλλες ειδικότητες. Εγώ θα έλεγα λοιπόν, ως προτεραιότητα στο κέντρο υγείας συνάξεων,
Θα πρέπει να μπουν ειδικότητες